Γεια σας. 5 είδη στρατευμάτων. Το κάθε είδος έχει τα δικά του πλεονεκτήματα. Κάποια βέβαια είναι αναμφισβήτητα καλύτερα από τα άλλα. Βλέπετε εδώ ότι τα 5 διαφορετικά είδη είναι οι peasants, οι ασιγκαρού, οι samurai και οι μοναχοί. Α, ναι, είναι και οι ντόπιοι, αλλά οι ντόπιοι είναι λίγο ιδιαίτεροι. Όπως βλέπετε, ξεκινώντας με τα hit points, οι peasants έχουν τα λιγότερα με 8, μετά οι ασιγκαρού με 10, οι monks έχουν συνήθως 11 και οι samurai τα περισσότερα με 12. Όσον αφορά το flee, οι peasants είναι πάλι οι χειρότεροι, έχοντας πολύ υψηλό ποσοστό flee. Οι ασιγκαρού μετά και πάλι. Μετά είναι οι μοναχοί και πάλι εδώ οι καλύτεροι είναι οι samurai. Όσον αφορά το replenish, το πόσο χυλάρεται ουσιαστικά ένα στράτευμα εξαιτίας αυτού του τάγματος κάθε φορά που δίνουμε ένα food για να θεραπεύσουμε, για να αναπληρώσουμε δηλαδή τα στρατεύματα, βλέπουμε ότι εδώ οι peasants είναι οι καλύτεροι και οι samurai οι χειρότεροι. Αλλά θα παρατηρήσετε ότι οι monks δεν υστερούν σε σχέση με τους ασιγκάρου. Όσον αφορά το armor, και πάλι οι peasants είναι οι πιο αδύναμοι, με τους samurai να έχουν το καλύτερο armor. Όμως οι monks δεν έχουν κάποιο σταθερό armor. Υπάρχουν monks που έχουν 0, 1, 2 ή και 3 armor. Η 3 είναι αρκετά σπάνιοι, όπως και η 1. Η ασιγκάρου εδώ είναι αξιοπρεπέστατη, έχοντας 2 armor σε field battles και 2 σε siege battles. Τα υπόλοιπα στοιχεία, όπως το damage, το charge και το answer, εξαρτώνται από τα όπλα κατά βάση και όχι από το είδος του τάγματος, το είδος του personnel. Τώρα, όσον αφορά τους locals, οι locals είναι σχετικά σπάνιοι, αλλά έχουν τις δικές τους ιδιαιτερότητες. Δεν μπορούμε να τους κατατάξουμε, να τους δώσουμε κάποιο αριθμό συγκεκριμένο. Αλλά παίζουν εκεί κοντά που βλέπετε και τους υπόλοιπους. Δεν θα δείτε ποτέ κάτι ακραίο. Αυτά.